Ε, ναι. Βλέπω να τη βγάζω μέσα στα μάξι σήμερα, παιδιά. Δείτε τι γίνεται. Ωραία, φίλε. Δεν θα μας αφήσει να κάνουμε δουλίτσα σήμερα. Τέλος πάντων, θα περιμένω έτσι λίγο να σταματήσω, αλάνια μου. Και θα πάμε να δούμε έτσι μια στα γρήγορα τα δεντράκια μας, να δείτε τι δεντράκια έχω πάρει. Και αν μας αφήσει και με το καλό ο Θεούλης, θα τα φυτέψουμε κιόλας. Τέλεια. Πάμε μια στα γρήγορα τώρα που σταμάτησε η βροχή, φιλαράκια μου, να δούμε τα δεντράκια μας. Δείτε τι γίνεται, παιδιά. Ωραία, φίλε. Δεν βλέπω να μπορώ να κάνω δουλίτσα σήμερα, παιδιά. Όπως και να έχει, τα δεντράκια μας, όπως βλέπετε, είναι εδώ στη γραμμή όλα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, από εδώ και πέρα είναι οι σικές του πατέρα μου, τις έχει φυτέψει γιατί λατρεύει τα σίκα και τις περιμένει πώς και πώς. Και από το μαύρο και από εδώ είναι αυτά που πήρα από το φυτόριο. Τα πρώτα δύο, παιδιά, εδώ πέρα που βλέπετε τα μαύρα είναι χρυσομυγιές, δύο διαφορετικές ποικιλίες. Αυτό εδώ πέρα με την καφέ γλάστρα είναι ροδιά. Οι άλλες δύο μαύρες εδώ πέρα είναι λεμονιές. Και όπως μπορείτε να δείτε, παιδιά, έχουν και λεμονάκια πάνω, έτσι. Δείτε εδώ. Και είναι και φούλα ανθισμένες, ρε φίλε. Ωραία, φίλε, πάμε λίγο, ρε αλάνια μου, πάμε λίγο. Λίγο το ακούμπησα και μου σχοβολάει, παιδιά, δεν το πιστεύω, ρε φίλε. Πάμε λίγο. Λοιπόν, παραδίπλα είναι δύο πορτοκάλια, δύο διαφορετικές ποικιλίες. Εκεί δύο μανταρίνια, πάλι δύο διαφορετικές ποικιλίες. Εδώ πέρα έχουμε πόμελο. Εκεί έχουμε νεκταρινιά. Και εκεί πέρα έχουμε φορμόζα, η οποία νομίζω ότι λέτε δαμάσκηνο στην Ελλάδα. Είναι κάτι παρόμοιο, απλά λίγο πιο γλυκό. Οπότε αυτά είναι τα δεντράκια μας. Θα πάμε σιγά σιγά να ετοιμάσουμε το χώρο πίσω στο χωράφι, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βάλουμε τα δεντράκια μας. Γεια σας, κοτούλες. Πώς πάνε τα κεφιά, όλα καλά, εντάξει. Πάντα τέτοια, κοτούλες μου. Άρχισε να ψυχαλίζει πάλι, παιδιά. Πάμε μια στα γρήγορα να δούμε τι κάναμε εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω βάλει ένα ξυλαράκι εκεί και ένα εκεί. Η απόσταση, παιδιά, από το ένα στο άλλο είναι στα 4 μέτρα. Κάτσε να το δούμε λίγο εδώ πέρα τι λέει. Λοιπόν, βλέπετε έτσι. 4 μέτρα από το ένα στο άλλο. Και η απόσταση από αυτό μέχρι κάτω στο βάθος, δεν ξέρω κατά πόσο μπορούμε να το δούμε, φαίνεται λιγάκι, είναι περίπου στα 40 μέτρα. Θα αρχίσω από εκείνη τη μεριά στο βάθος και ανά 4 μέτρα θα βγάζω τρύπες και θα βάζω τα δεντράκια μου. Δεν θα έρθω εννοείται μέχρι εδώ κάτω, απλά το έβαλα για να πάρω την ευθεία. Θα μπουν γύρω στα 9 δεντράκια εδώ πέρα και το ίδιο θα γίνει και σε αυτήν τη μεριά. Και εκτός του ότι η απόσταση από το ένα στο άλλο εδώ θα είναι 4 μέτρα, θα είναι 4 μέτρα και από εδώ μέχρι εκεί. Οπότε θα είναι όλα ομοιόμορφα και σωστά βαρμένα. Πάλι άρχισε να βρέχει, ρε φίλε, και δες. Έχω φύγει λίγο τα σύννεφα, λέω θα κάνω δουλίτσα, αλλά πάλι βρέχει, ρε φίλε. Βλέπω να πάω να ανάβω τη σόπα, παιδιά, και ναι, τέλος πάντων. Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, εδώ τα έχω τακτοποιήσει και τα έχω βάλει στη θέση που θέλω να είναι, ανά 4 μέτρα. Όλα, βλέπετε μέχρι κάτω και από εδώ το ίδιο. Και θα ανοίξουμε σιγά σιγά τις τρύπες για να τα τοποθετήσουμε στη θέση τους. Ήδη έχω βάλει το πρώτο στο βάθος. Ορίστε. Έτοιμο το πρώτο. Πάμε και για τα υπόλοιπα.
Έλα και πού είστε ρε τσακάγια μου, και καινούρια μέρα σήμερα, όμορφες καλημέρες σε όλους. Όπως βλέπετε έχω τοποθετήσει όλα τα δεντράκια μου και δεξιά αλλά και αριστερά, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Λοιπόν, μη σας απασχολούν τα χορτάκια εδώ πέρα, θα το κάνω με τη φρέζα να καθαρίσει και ό,τι είναι κοντά στα δεντράκια θα το κάνω με το χέρι. Δεν θα βάλω προς το παρόν τα λάστιχα, παιδιά. Και ο λόγος είναι επειδή έρχονται πάρα πολλές βροχές, όπως μπορείτε να δείτε ο καιρός είναι πολύ χάγια, έτσι. Οπότε δεν χρειάζεται προς το παρόν να βάλουμε τα λάστιχα. Πού έχω μπλέξει ρε φίλε, τι τραβάω και δεν το μαρτυρά ο άνθρωπος, βοήθεια. Τέλος πάντων. Λοιπόν φιλαράκια μου, έχουμε δύο προβληματάκια, θεματάκια, όπως θέλετε πείτε το. Βασικά το ένα είναι πρόβλημα και το άλλο είναι θέμα. Το πρόβλημα είναι, φίλοι μου, ότι δεν παίρνει μπρος το τραχτεράκι μου, προσπαθώ εδώ και ώρα. Γυρίζει κανονικά ο κινητήρας, αλλά δεν παίρνει μπρος. Υποψιάζομαι ότι είναι οι θερμάστρες ή αλλιώς προθερμαντήρες. Τώρα τι κάνουν αυτά. Αυτά ουσιαστικά, φιλαράκια μου, προθερμαίνουν τον αέρα αλλά και το πετρέλαιο, έτσι ώστε να βοηθήσει να γίνει ανάφλεξη και να πάρει μπρος ο κινητήρας. Γιατί οι πετρελαιοκίνητοι κινητήρες δεν έχουν μπουζί, έτσι. Λοιπόν, τώρα, γενικά για να μην σας μπερδεύω, τέλος πάντων, προθερμαίνει το σύστημα έτσι ώστε να γίνει ανάφλεξη και να πάρει μπρος. Τώρα, μπορεί να φταίνε οι προθερμαντήρες, μπορεί να φταίει κάποιο καλώδιο από αυτούς, κάποια ασφάλεια ίσως. Οπότε θα πρέπει να το δούμε αυτό. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να δούμε σε επόμενο βιντεάκι τι συμβαίνει και πώς μπορούμε να το λύσουμε. Τώρα δεν τα καταφέρουμε, εννοείται ότι θα πάει σε εμάς τώρα. Αλλά πείτε μου κάτω αν θέλετε να το δούμε. Τώρα πάμε στο θεματάκι. Για πάμε λίγο κοντά στα δεντράκια. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αρχικά να αναφέρω ότι το χωράφι, όπως βλέπετε, έχει φρεζαριστεί, τουλάχιστον σε αυτά τα σημεία εδώ πέρα που είναι τα δεντράκια. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κουνιάδο μου που μου ήρθε και μου το φρέζαρε το παλικάρι, γιατί το δικό μου τραχτέρ, εκτός το ότι δεν ξεκινάει, είναι και χαλασμένες οι φρέζες, δεν έχω φροντίσει ακόμη να τις επισκευάσω. Τέλος πάντων, δεν είναι εδώ το θέμα. Το θέμα είναι ότι βλέπετε εκείνο το δεντράκι εκεί το πρώτο, τη λεμονιά. Ακριβώς απέναντι εδώ πέρα είχε μια σικιά, την οποία προσπαθούσα να καθαρίσω εγώ εδώ πέρα λίγο τα χόρτα που είχα μείνει εδώ στην άκρη, που δεν μπορούσε να περάσει το τραχτέρ του κουνιάδου μου, και κατά λάθος έφαγα μια σικιά. Τι έκανα το λάθος και το είπα στον πατέρα μου? Σας είπα ότι έχει αδυναμία στα σίκα, έτσι. Έκανα το λάθος και του το είπα. Και τι έγινε, νομίζετε, ρε φίλε? Για πάμε λίγο στο βάθος να δούμε τι έγινε. Μια σικιά, ρε παιδιά. Μια σικιά του φάγα ο καημένος. Και τι νομίζετε, ρε παιδιά, ότι έκανε ο άνθρωπος? Δείτε εδώ πέρα. Πήγε και έφερε άλλα 16 δεντράκια. Βοήθεια. Λοιπόν, το πρώτο εδώ πέρα, φιλαράκια μου, είναι φορμόζα κυπριακή, είναι ντόπια. Ουσιαστικά είναι πράσινο-κόκκινη και είναι πιο γλυκιά από αυτή που βάλαμε τις προηγούμενες μέρες, δηλαδή από αυτήν εκεί. Εκείνη είναι μαύρη και η γεύση της είναι πολύ πιο κοντά στο δαμάσκινο, έτσι. Ενώ αυτή είναι πρασινοκόκκινη και είναι πιο γλυκιά. Εδώ πέρα έχουμε grapefruit, εδώ πέρα έχουμε πορτοκάλι, άλλη ποικιλία από τις άλλες, μανταρίνι άλλη ποικιλία. Έχουμε δύο ελίτσες εδώ, ντόπιες, κυπριακές που λέμε, για να τρώμε ελίτσες. Έχουμε τρεις διαφορετικές ποικιλίες από σταφύλι, αϊτονίχι, βέρικο και έναν άσπρο που είναι χωρίς κουκούτσια, μεγαλούτσικο, δεν το θυμάμαι πώς λέγεται. Εδώ πέρα έχουμε δύο σικές, ναι. Εδώ πέρα έχουμε δύο μυγιές, πάλι διαφορετικές ποικιλίες. Εδώ τι είναι αυτό? Αυτό είναι μέσπηλα, παιδιά, και έχει και πάνω, όπως μπορείτε να δείτε. Βλέπετε? Ωραία. Εδώ είναι passion fruit, αυτό είναι εδώ πέρα, και αυτό είναι αχλάδια. Έτσι. Τώρα έχουμε και σας ερωτώ, ρε παιδιά. Εγώ θα τα βάλω. Ποιος θα τα συντερεί όλα αυτά, ρε φίλε? Μπορεί κάποιος να μου πει? Για κάποιον βαράει καμπάνα. Μόνα σου. Σκοτώθηκα ο ηλίθιος. Ναι, παιδιά, δεν είναι τίποτα. Μην δίνετε σημασία. Ήταν βαριά η καμπάνα. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Λοιπόν, φιλαράκια μου, θα πάμε να τα φυτέψουμε και αυτά με τον ίδιο τρόπο. Μια συμβουλή που έχω να σας δώσω: όταν βάζετε το φυτό μέσα, μην το πιέζετε πάρα πολύ. Ελαφριά, έτσι, ίσα ίσα για να το κρατήσει. Μην πιέζετε πάρα πολύ το χώμα, έτσι ώστε να είναι λίγο αφρούγιο μέσα, έτσι ώστε να μπορούν οι ρίζες να απλώσουν πιο εύκολα. Επίσης, μια άλλη συμβουλή που έχω να σας δώσω, παιδιά, εντάξει, δεν είμαι και ειδικός πάνω σε αυτά, απλά γνωρίζω κάποια βασικά πράγματα. Ανάλογα με το τι ηλικία έχει το δέντρο, την ηλικία την καταλαβαίνετε από τις διχαλώσεις, παιδιά. Όσες διχαλώσεις έχει το δέντρο, έχει και τόσα χρόνια. Δηλαδή, κάθε διχάλωση είναι ένας χρόνος. Ωραία. Λοιπόν, όσο πιο μεγάλο είναι το δέντρο, έχει και πιο πολλές ρίζες, οι οποίες επειδή είναι μέσα σε ένα γλαστράκι, τι κάνουν? Πάνε γύρω-γύρω από το φυτό, έτσι, από το δέντρο. Οπότε τι θα κάνουμε? Θα φροντίσουμε
να πλώσουν οι ρίζες και να μην πηγαίνουν κυκλικά όπως είναι τώρα, γιατί θα έρθει κάποια στιγμή μετά από 5-10 χρόνια να μην παράγει κανονικά το δέντρο μας, να μείνει στάσιμο. Και ο λόγος είναι αυτός, επειδή θα τυλίγεται η ρίζα γύρω από το δέντρο και θα το πνίξει κάποια στιγμή. Οπότε εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Μπορείτε επίσης, αν θέλετε, να τη κόψετε εκεί πέρα που αρχίζει να κάνει τον κύκλο, πριν αρχίσει να κάνει τον κύκλο η ρίζα, η κεντρική ρίζα, έτσι. Μπορείτε να την κόψετε και να το φυτέψετε. Μην φοβάστε, δεν θα ξεράνει, δεν θα πάθει τίποτα. Αντιθέτως, θα το βοηθήσετε να αναπτυχθεί πιο σωστά, έτσι. Ξαναλέω, δεν είμαι ειδικός. Υπάρχουν γενικά κάποια site και κάποιοι που είναι πιο εξειδικευμένοι πάνω σε αυτό. Εγώ σας λέω αυτά που γνωρίζω εγώ. Τώρα μπορεί να κάνω και λάθος. Μία ακόμη διευκρίνηση, παιδιά, όταν θα το βγάλετε από το γλαστράκι και διαπιστώσετε το πρόβλημα που σας είπα, ότι η ρίζα μπορεί να πηγαίνει γύρω-γύρω, μην φοβηθείτε ακόμη να αφαιρέσετε και τελείως το χώμα που έχει το δέντρο πάνω, έτσι ώστε να φανούν καθαρά όλες οι ρίζες. Πιστέψτε με, δεν παθαίνει τίποτα, αρκεί μετά που θα το φυτέψετε, να το φυτέψετε σωστά, έτσι ώστε να εισχωρήσει παντού το χώμα μέσα στις ρίζες, έτσι. Δεν παθαίνει τίποτα αν το αφαιρέσετε τελείως το χώμα, αντιθέτως θα σας βοηθήσει να κόψετε σωστά εκεί που πρέπει τις ρίζες, δηλαδή εκεί που αρχίζει η καμπύλη, όχι να τις κόψετε από τον κορμό, προς Θεού, από εκεί που αρχίζει η καμπύλη, δηλαδή εκεί που βρίσκει πάνω στο γλαστράκι και αρχίζει να γυρνάει. Εκεί θα την κόψετε, όχι από τον κορμό, έτσι. Αυτό, πιστέψτε με, θα βοηθήσει πάρα πολύ το δεντράκι. Βέβαια, εγώ η συμβουλή που σας δίνω είναι από προσωπική μου εμπειρία. Καλό είναι να απευθυνθείτε σε κάποιον που είναι δουλειά του, έτσι, που είναι πιο εξειδικευμένος, για να σας βοηθήσει και να σας συμβουλεύσει τι θα ήταν πιο καλό να κάνετε. Αυτό θα το κάνετε μόνο εάν υπάρχει το πρόβλημα που σας ανάφερα με τη ρίζα, έτσι. Τώρα, αν το δεντράκι είναι κάτω από έναν έτος, συνήθως δεν συμβαίνει αυτό το πρόβλημα, γιατί η ρίζα δεν προλαβαίνει να αναπτυχθεί τόσο, οι κεντρικές ρίζες που λέμε, έτσι. Οπότε απλά το τοποθετείτε κατευθείαν μέσα στο χώμα και δεν το πιέζετε πάρα πολύ. Οπ. Εδώ είστε, ρε τσακαλιά μου. Λοιπόν, είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω ότι η δεντροφύτευση έχει ολοκληρωθεί. Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, έχω κάνει λεκανίτσες σε όλα τα δεντράκια. Ο λόγος είναι για να μπορεί να μαζεύει και το νερό της βροχής, αλλά να μπορεί να μαζεύει και το νερό από τις σταγόνες που θα βάλουμε μαζί με τα λάστιχα, έτσι. Πρέπει να βάλουμε τα λάστιχα μας, να τα ετοιμάσουμε, να τρυπήσουμε για να βάλουμε τις σταγόνες μας, να ρυθμίσουμε τις σταγόνες μας. Μετά θα βάλουμε το λίπασμα μας, έτσι ώστε να μπορούμε να τα ποτίσουμε, έτσι. Για πάμε, ρε αλάνια μου, να δούμε τι θα κάνουμε. Τα λάστιχα μας, φιλαράκια μου, θα αρχίζουν από εκεί στην άκρη και θα πηγαίνουν ευθεία προς τα κάτω, έτσι. Οπότε πρέπει να πάω να μετακινήσω αρκετά πραγματάκια από εκεί, έτσι ώστε να έχω χώρο να μπορώ να δουλεύω και να βάλω τα λάστιχα μου. Τώρα ναι, ορίστε, έχω καθαρίσει, αν και ήταν πολύ πιο δύσκολο από ό,τι περίμενα, γιατί όλα αυτά τα λάστιχα, παιδιά, ήταν πιασμένα μέσα στα χόρτα που ήταν εδώ πέρα. Τώρα όμως μια χαρά έχω καθαρίσει, βλέπω πολύ καθαρά το κεντρικό μου λάστιχο, οπότε μπορώ να κάνω δουλίτσα. Εδώ πέρα, όπως μπορείτε να δείτε, έχω φέρει ό,τι θα χρειαστώ, το λάστιχο μου, τις σταγόνες μου, το εργαλειάκι που θα ανοίξουμε την τρύπα, τράπανα και διάφορα τέλος πάντων άλλα πραγματάκια τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε. Οπότε πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα. Το πρώτο πραγματάκι που έκανα, φίλοι μου, όπως βλέπετε, άνοιξα το λάστιχο μου και το έχω βάλει στην ευθεία να πάει μέχρι τέρμα κάτω, έτσι ώστε να δω πού ακριβώς θα πρέπει να το συνδέσω εκεί πέρα. Τώρα, φίλοι μου, πάω στο κεντρικό μου λάστιχο και του βγάζω μια τρυπούλα με μια δεκάρα ναρίδα ή και 12 άμα θέλετε, και προσπαθήστε να είναι όσο πιο ευθεία γίνεται, στο έτσι δηλαδή. Ορίστε, η τρυπούλα μας είναι πανέτοιμη, όπως μπορείτε να δείτε. Μεγάλη προσοχή, παιδιά, μη σας ξεφύγει η αρίδα και σας βγει από την άλλη, έτσι, μην βάλετε υπερβολική δύναμη. Σιγά σιγά, αργά και σταθερά, για να μην σας βγει αρίδα από την άλλη μεριά. Τώρα, φίλοι μου, για να μπορέσω να συνδέσω το 25 το λάστιχο πάνω στο 50, δηλαδή πάνω στο κεντρικό μου, θα χρειαστώ αυτό το εξάρτημα εδώ πέρα, το οποίο έχει αυτή την τρυπούλα μπροστά, όπως βλέπετε, και λέγεται σέλα αυτό. Γιατί λέγεται σέλα? Γιατί ουσιαστικά καβαλάει το λάστιχο εκεί πέρα, έτσι ώστε να φεύγει το νερό μόνο από εδώ. Έτσι. Αυτό το συγκεκριμένο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, είναι 50 επί 3 τέταρτα, είναι ίντσες το συγκεκριμένο. Οπότε αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε αυτό
να πάρουμε το λαστιχάκι που έχει μέσα, να το βάλουμε πολύ προσεκτικά εδώ πέρα, έτσι ώστε να μην χάνει νερό. Και αφού το βάλουμε αυτό, μετά θα πάμε να το συνδέσουμε πάνω στο κεντρικό μας λάστιχο και θα φροντίσουμε η τρυπούλα που βγάλαμε να είναι ακριβώς στο κέντρο εδώ πέρα, έτσι. Ωραία, τώρα που τοποθετήσαμε το λαστιχάκι μας πάρα πολύ καλά, παίρνουμε το πίσω μέρος, τοποθετούμε τις βιδούλες εδώ πέρα, βλέπετε, και ερχόμαστε και περνάμε το εξάρτημα αυτό πίσω από το λάστιχο με αυτόν τον τρόπο. Ωραία, η τρυπούλα μας είναι ακριβώς εκεί. Περνάμε το εξάρτημα έτσι, κοιτάμε να είναι ακριβώς στο κέντρο η τρυπούλα μας. Ωραία, εκεί πέρα ακριβώς τοποθετούμε τα παξιμάδια. Και αφού βεβαιωθούμε, φίλοι μου, ότι η τρυπούλα μας εξακολουθεί να είναι στο κέντρο, όπως βλέπετε, τότε αρχίζουμε και σφίγγουμε χιαστή τις βιδούλες μας, έτσι. Δηλαδή, σφίγγουμε λίγο από πάνω, μετά πάμε από κάτω και ούτω καθεξής. Ορίστε. Επειδή πρέπει κάπως να το κλείνουμε όταν δεν θα το χρειαζόμαστε, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ πέρα το διακόπτη, ο οποίος είναι 3 τέταρτα επί 3 τέταρτα, θηλυκό αρσενικό, έτσι, είναι ίντζες όπως είπαμε και προηγουμένως. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτόν το διακόπτη, θα βάλουμε λίγο νήμα, έτσι, που χρησιμοποιούν οι υδραυλικοί, εδώ πέρα, και μετά θα το πηδώσουμε εκεί πέρα. Έτοιμο και το διακοπτάκι μας. Ωραία. Καλά όλα αυτά. Τώρα πώς το συνδέουμε? Λοιπόν, θα πάρουμε αυτό το εξαρτηματάκι εδώ πέρα, το λεγόμενο starter, το οποίο βγαίνει σε 25 mm από εδώ για το λάστιχο μας και από εδώ σε 3 τέταρτα αρσενικό που θα βιδώσει στο ρουπινέτο μας, έτσι. Παίρνουμε το λάστιχο που θέλουμε να συνδέσουμε, ξεβιδώνουμε αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Βάζουμε πρώτα αυτό, μετά βάζουμε αυτό το άσπρο. Ωραία. Και πιέζουμε να το βάλουμε μέσα. Ωραία. Αυτό ήταν. Τέλεια. Επειδή θα χρειαστεί να τεντώσουμε το λάστιχό μας και δεν θέλουμε να μετακινηθεί από εδώ, θα πάρουμε αυτό το σίδερο, θα το βάλουμε εδώ πέρα, εκεί, θα πάρουμε ένα σφυράκι Ωραία, έτσι ώστε όταν τραβήξουμε εδώ πέρα το λάστιχο για να το τεντώσουμε, να μην μετακινηθεί από εδώ. Βρίσκομαι ακριβώς στην απέναντι μεριά και θα τραβήξω όσο μπορώ το λάστιχο μου έτσι ώστε να τεντώσει. Το κόβω. Ωραία. Του κάνω μια τσάκιση στο τέλος. Έτσι ακριβώς. Μετά το δένω με tie wrap σε δύο σημεία, έτσι. Ένα εδώ πέρα και ένα κάπου εδώ, έτσι, για περισσότερη ασφάλεια. Ωραία, έτοιμο. Και αφού βεβαιωθώ, φίλοι μου, ότι έχει τεντώσει πάρα πολύ καλά το λάστιχο μου, βάζω αυτόν το σίδερο εδώ πέρα στην άκρη. Και τώρα είμαι σίγουρος πως δεν θα μετακινηθεί, δεν θα πάει πουθενά το λάστιχο μου. Το μόνο πράγμα που έμεινε τώρα, φίλοι μου, είναι να βάλουμε τις σταγόνες μας, οι οποίες σταγόνες, όσο το γυρνάς από εδώ κλείνει και δεν βγάζει νερό, και όσο το γυρνάς από εδώ ανοίγει αυτό, και όσο το ανοίγεις βγάζει και περισσότερο νερό. Οι συγκεκριμένες σταγόνες βγάζουν από 0 μέχρι 100 λίτρα την ώρα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ωραία, θα χρειαστούμε αυτό το εργαλειάκι, το οποίο το πιέζουμε μπροστά για να βγει αυτή η μυτούλα που βλέπετε. Το βλέπετε μπροστά. Έτσι ώστε να μας βοηθήσει να βγάλουμε πιο εύκολα την τρυπούλα. Για να πάμε να βάλουμε σιγά σιγά την πρώτη μας σταγόνα. Ωραία. Αυτό ήταν. Έχει βγει τρυπούλα. Παίρνουμε τη σταγόνα μας
και την πιέζουμε να μπει μέσα. Αυτό είναι. Θέλει λίγο δύναμη, παιδιά, να ξέρετε. Και αυτό τώρα θα το ανοίξουμε, θα το ρυθμίσουμε αναλόγως όταν θα έχουμε ανοιχτό το νερό. Οπότε είμαστε έτοιμοι. Ολοκλήρωσα την τοποθέτηση με τις σταγόνες σε όλα τα δεντράκια μου. Και επίσης θα ήταν καλό, παιδιά, σε μερικά σημεία να δέσουμε το λάστιχο μας, έτσι. Βλέπετε εδώ. Το έχω δέσει πάνω σε αυτό που στηρίζεται το δεντράκι, βλέπετε. Έτσι ώστε να είμαι σίγουρος ότι δεν θα μετακινηθεί καθόλου. Το ίδιο πράγμα που κάναμε εδώ πέρα, θα πάω να το κάνω και στις άλλες δύο γραμμές, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το λίπασμα μας και να ποτίσουμε τα δεντράκια μας. Επιτέλους, φιλαράκια μου, είναι όλα έτοιμα, όλα στη θέση τους. Έχουν μπει τα λάστιχα, οι σταγόνες κανονικά έχουν τεντωθεί, έχουν δεθεί. Έχω τοποθετήσει και το λίπασμα μου παντού. Το μόνο που έχει μείνει, φίλοι μου, τώρα είναι να ανοίξω τα διακοπτάκια μου. Εν τω μεταξύ, κάτι που ξέχασα να αναφέρω. Εδώ στο κεντρικό λάστιχο μπορεί να συναντήσετε διάφορες περιπτώσεις, όπως 32 mm 50 που είναι το δικό μας, 63, 75 mm, έχει διάφορες διαστάσεις, οπότε θα πάρετε και την ανάλογη σέλα. Το ίδιο ισχύει και για από εδώ. Υπάρχουν διάφορου τύπου starter, μπορεί να είναι 32, μπορεί να είναι 25 όπως το δικό μας, μπορεί να είναι 16, μπορεί να είναι 20, υπάρχουν διάφορα. Οπότε ανάλογα με τα λάστιχα που έχετε ή που θα αγοράσετε, παίρνετε και το ανάλογο εξάρτημα. Ξέχασα να σας δείξω εν τω μεταξύ τα σταφυλάκια, τα έχω βάλει εδώ πίσω. 1, 2, 3 και στο βάθος, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, να το εκεί πέρα, αυτό εκεί, είναι το passion fruit. Οπότε είναι και αυτά όλα έτοιμα, παίρνουν νεράκι από εκεί, με τις σταγόνες και αυτά, το ίδιο πράγμα με λεκανίτσες και αυτά. Εδώ πέρα είχα κάνει μια μαγκιά, κάνα κάτι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Βλέπετε εδώ ξεκινάνε και πάνε κάτω. Εδώ όμως, επειδή είχα ήδη αυτή την παροχή, η οποία πήγαινε και γέμιζα τον τεπόζιτο μου, εκεί στο βάθος που βλέπετε στο σπίτι, τι έκανα, στην τελευταία γραμμή από εδώ, ήρθα και έβαλα έναν τάφ εδώ πέρα, σε αυτή τη γραμμή που σας έδειξα που έρχεται από εκεί, έβαλα έναν τάφ εδώ πέρα, το στερέωσα και ήρθα και έβαλα ένα ρουπινέτο, ένα διακόπτη δηλαδή, εδώ πέρα. Και έχω τεντώσει το λάστιχο μου και πάει προς τα κάτω. Όταν θέλω να γεμίζω μόνο τον τεπόζιτο μου, κλείνω το διακόπτη εδώ πέρα και πάει μόνο στον τεπόζιτο. Όταν το έχω ανοιχτό εδώ πέρα, πάει και στα δεντράκια, πάει και στον τεπόζιτο, έτσι. Λοιπόν, αυτά εν ολίγης. Το μόνο που έχει μείνει τώρα είναι να πάω να ανοίξω τα διακοπτάκια μου και να ανοίξω το νερό μου, έτσι ώστε να ποτιστούν τα δεντράκια μας, να δούμε αν χρειάζονται κάποιες σταγόνες ρύθμιση ή οτιδήποτε άλλο. Θα τα δούμε στην πορεία. Πάω να ανοίξω το νερό. Έχω ρυθμίσει και τις σταγόνες μου να βγάζουν όλες περίπου το ίδιο, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Το ίδιο είναι περίπου και από εδώ. Γιατί κάποιες δεν έβγαζαν πολύ, κάποιες έβγαζαν πάρα πολύ με αποτέλεσμα να βγαίνει έξω. Οπότε όπως βλέπετε τώρα είναι όλα πένα. Βγάζει σε όλα τα δεντράκια το ίδιο και στις τρεις γραμμές, αλλά και στα σταφύγια μας εκεί πίσω. Τα έχω ρυθμίσει όλα και είναι όλα πένα. Λοιπόν, φιλαράκια μου, αυτό ήταν το βιντεάκι. Εάν σας άρεσε, σπάστε το κουμπάκι του like. Μην ξεχνάτε, φίλοι μου, ότι κάτω στην περιγραφή υπάρχει το link για τον Discord. Οπότε μπείτε και εκεί πέρα για να τα λέμε και από εκεί. Και εμείς, φίλοι μου, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!